Η αρτηριακή πίεση αποτελεί ένα σημαντικό κεφάλαιο για την υγεία μας και η διατήρηση των φυσιολογικών τιμών της, όχι παραπάνω από 14 μέγιστη και 9 ελάχιστη, μας βοηθά αναμφίβολα να αποφεύγουμε διάφορα καρδιαγγειακά προβλήματα. Όταν μιλάμε για υπέρταση, αναφερόμαστε σε τιμές αρτηριακής πίεσης πάνω από τα φυσιολογικά όρια. Τι είναι η αρτηριακή πίεση? Αρτηριακή πίεση είναι η πίεση που ασκεί το αίμα στο εσωτερικό τείχομα των αρτηριών που μεταφέρουν αυτό το αίμα από την καρδιά στα διάφορα όργανα. Σύμφωνα με πρόσφατες μετρήσεις, 30% περίπου των Ελλήνων πάσχουν από υπέρταση. Η υπέρταση χτυπάει κεφάλι, καρδιά, αγγεία. Αποτελεί τον ισχυρότερο τροποποιήσιμο παράγοντα κινδύνου για εγκεφαλικό επεισόδιο και έναν από τους ισχυρότερους για έμφραγμα. Επίσης, αυξάνει τον κίνδυνο για καρδιακή ανεπάρκεια, νεφρική βλάβη, απόφραξη των αρτηριών των πονδιών, ευνίδιο θάνατο. Συνήθως είναι η ηνιακή κεφαλαλγία, δηλαδή πονάει το κεφάλι μας πίσω και κάτω, γι' αυτό ειδικά άτομα κάποιας ηλικίας πολλές φορές ερμηνεύουν τον πόνο ως πρόβλημα του αυχένα και πράγματι κάποιες φορές μπορεί να είναι έτσι. Το συγκεκριμένο σύμπτωμα όμως θα πρέπει να βάλει σε υποψία το πάσχον άτομο και να το οδηγήσει σε μέτρηση της πίεσης του ή στον κατάλληλο γιατρό. Άλλα συμπτώματα μπορεί να είναι δύσπνοια κατά την προσπάθεια, βάρος στο στήθος, εύκολη κόπωση, αίσθημα παλμών. Στην πλειοψηφία όμως των περιπτώσεων η υπέρταση δεν δίνει ενοχλήματα. Ενοχλήματα δίνουν οι επιπλοκές της, γι' αυτό και η υπέρταση χαρακτηρίζεται από τον ιατρικό κόσμο ως σιωπηλός δολοφόνος. Για την σιωπηλή καρδιακή προσβολή υπάρχει σχετικό βίντεο στο κανάλι και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Όπως λένε οι γιατροί, η υπέρταση δεν θεραπεύεται. Η υπέρταση όμως ρυθμίζεται έτσι ώστε η πίεση να ελαττωθεί στα φυσιολογικά για την ηλικία επίπεδα. Αρκετές έρευνες δείχνουν πως οι τροφές περιλαμβάνουν συστατικά ικανά να αυξήσουν ή να μειώσουν την αρτηριακή πίεση. Όλο και περισσότεροι γιατροί λοιπόν, αντί να χορηγούν φαρμακευτική αγωγή ή σε συνδυασμό με αυτή, συνιστούν στους ασθενείς τους να καταπολεμήσουν την υψηλή αρτηριακή πίεση με σύμμαχο τη σωστή διατροφή. Εκτός όμως από τη διατροφή, βοηθάει πολύ το καθημερινό περπάτημα. Σε αυτό το βίντεο αναφέρονται βότανα και μπαχαρικά που μειώνουν την αρτηριακή πίεση. Το σκόρδο είναι μια θαυματουργή τροφή που χρησιμοποιήθηκε από την αρχαιότητα για τη θεραπεία πλήθους ασθενειών. Μειώνει την αρτηριακή πίεση και τη χολυστερόλη, ενώ παράλληλα εμποδίζει τη δημιουργία επικίνδυνων θρόμβων. 2 με 3 κελίδες σκόρδο σε ημερήσια βάση μειώνουν κατά το ίμιση τις πιθανότητες εμφράγματος με στεφανία νόσο. Για το σκόρδο υπάρχουν χωριστά βίντεο στο κανάλι και κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε τους συνδέσμους. Η κανέλα είναι ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό που μπορεί να μειώσει την υπέρταση χάρη στην παρουσία κιναμαλδεΐδης και άλλων ιδιατοδιαλυτών οργανικών ενώσεων. Μία μελέτη του 2006 που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό American College of Nutrition αναφέρει ότι η κανέλα μπορεί να έχει πρόσθετους ρόλους στο μεταβολισμό της γλυκόζης και στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Το 2013, σε άρθρο που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Nutrition, αναφέρεται ότι η κατανάλωση κανέλας, βραχυπρόθεσμα, σχετίζεται με αξιοσημείωτη μείωση τόσο της συστολικής όσο και της διαστολικής αρτηριακής πίεσης. Παρόλο που η κανέλα δείχνει ελπιδοφόρα αποτελέσματα στο δυναμικό μείωσης της αρτηριακής πίεσης, απαιτείται περισσότερη έρευνα σε αυτό το πεδίο. Προσθέστε ένα ραβδί κανέλας ενώ φτιάχνετε ένα φλιτζάνι μαύρο τσάι ή πιπερόριζας ή όποιο άλλο τσάι από βότανα. Επίσης, μπορείτε να συμπεριλάβετε κανέλα στη διατροφή σας,
πασπαλίζοντάς το με δημητριακά πρωινού, πληγούρι βρώμης, ακόμη και στον καφέ σας. Περισσότερα για την κανέλα μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι και όπως πάντα, ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Διαφορετικοί πολιτισμοί σε όλο τον κόσμο έχουν χρησιμοποιήσει υβίσκο για αιώνες για να μειώσουν την αρτηριακή πίεση. Και στις μέρες μας, η έρευνα έχει επίσης αποδείξει το όφελος του υβίσκου. Μία μελέτη του 2010 που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Journal of Nutrition υποδηλώνει ότι η τακτική λήψη τσαγιού υβίσκου βοηθά στη μείωση της αρτηριακής πίεσης σε προ- και ήπια υπερτασικούς ενήλικες. Σε άλλο άρθρο που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Journal of Hypertension το 2015, οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι η κατανάλωση τσαγιού υβίσκου μείωσε σημαντικά τόσο τη συστολική όσο και τη διαστολική αρτηριακή πίεση. Ωστόσο, απαιτούνται περισσότερες δοκιμές για την επικύρωση αυτών των αποτελεσμάτων. Εκτός από τις αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, ο υβίσκος έχει επίσης διουρητικές ιδιότητες που βοηθούν τα νεφρά να απομακρύνουν την περίσσια νατρίου από το σώμα, μειώνοντας έτσι την αρτηριακή σας πίεση. Προσθέστε 2 αποξηραμένα λουλούδια υβίσκου σε 2 φλιτζάνια νερό. Βάλτε το νερό να πάρει βράση και αφήστε να σιγοβράσει για 5 λεπτά. Σουρώστε και προσθέστε ομό μέλι και λίγο χυμό λεμονιού για γεύση. Πίνετε αυτό το τσάι 1 ή 2 φορές την ημέρα. Ο κράτεγος είναι γνωστός και ως τρικουκιά, μουρζιά, μπουρμπουτζελιά, ξανθή τσαπουρνιά, τσιατσιά, ξαγκαθιά, λευκάνθρα και λευκάγκαθα. Είναι φυτό που το εκχύλισμά του βοηθάει στην μείωση της υπέρτασης, αλλά και στην μείωση του άγχους, σύμφωνα με δημοσίευση του 2002 στο περιοδικό Phytotherapy Research. Τα φύλλα, τα άνθη και η καρπή του είναι τα μέρη του φυτού με τις δραστικές ουσίες. Το φυτό χρησιμοποιείται και ως καρδιοτονωτικό και θεωρείται ότι συμβάλλει στη θεραπεία πολλών καρδιαγγειακών παθήσεων, συμπεριλαμβανομένης της ταχυκαρδίας, της καρδιακής αρρυθμίας, της καρδιακής ανεπάρκειας και των εκφυλιστικών καρδιακών νοσημάτων. Προκαλεί διαστολή των αρτηριών και ελαφρά αύξηση του καρδιακού ρυθμού και έτσι δύναται να επαναφέρει στα φυσιολογικά επίπεδα την αρτηριακή πίεση σε περιπτώσεις υπέρτασης αλλά και υπότασης. Επίσης, ανακουφίζει από τα συμπτώματα στιθάγχης και μειώνει τα επίπεδα της χολυστερόλης στο αίμα. Βάλτε 1 κουταλάκι καρπούς κράτεγου σε 1,5 φλιτζάνι νερό και βάλτε σε κατσαρολάκι να πάρουν βράση. Χαμηλώστε τη φωτιά και αφήστε να σιγοβράσει από 7 έως 10 λεπτά. Αν έχετε αποξηράνει καρπούς του φυτού, βάλτε τους σε νερό και αφήστε τους για 1 νύχτα πριν τους βράσετε για να φτιάξετε το τσάι. Πίνετε αυτό το τσάι 1 φορά την ημέρα. Εναλλακτικά, μπορείτε να πάρετε 500 μιλιγκράμμα εκχυλίσματος ως καθημερινό συμπλήρωμα, αφού προηγουμένως συμβουλευτείτε το γιατρό σας. Ο βασιλικός, με τη χαρακτηριστική και ευχάριστη μυρωδιά του, είναι βότανο με πολλές ιδιότητες και χρήσεις. Στην Ελλάδα, ο βασιλικός είναι γνωστός και με τις ονομασίες όκιμο το βασιλικό, βασιλιτσά ή βασιλίτσα. Ο βασιλικός βοηθάει στη μείωση των συμπτωμάτων της υπέρτασης και αυτό οφείλεται στο ουρσολικό οξύ και την ευγενόλη που περιέχονται στο βότανο. Το βότανο αυτό χορηγείται και ως παυσίπονο, ως ηρεμιστικό και βοηθάει στο να μειωθεί το άγχος. Αποκομίστε τα ωφέλη του βασιλικού προσθέτοντας φρέσκα φύλλα του φυτού σε σούπες, στιφάδο και ζυμαρικά. Το κάρδαμο στην Ελλάδα είναι γνωστό και με τις ονομασίες αγριορόκα, ρόκα του ποταμού, νεροκάρδαμο, καρδαμούρα, καρδαμίδα, καρδάμινο, αγριοκάρδαμο, ναστούρτιο το φαρμακευτικό, τζουρκάς,
καρδαμίνη των λιβαδιών, τραγιά και κακουλές. Το κάρδαμο είναι και αυτό ένα μπαχαρικό που βοηθά αποτελεσματικά στον έλεγχο της υπέρτασης. Αυτό πιθανότατα οφείλεται στη μεγάλη συγκέντρωση φλαβονοειδών στο κάρδαμο. Έχει επίσης κάλιο, ένα μέταλλο που απαιτείται για τη ρύθμιση του καρδιακού ρυθμού και τον έλεγχο της αρτηριακής πίεσης. Βοηθάει επίσης στη μείωση του άγχους και της κατάθλιψης. Η κατάθλιψη είναι συχνή μεταξύ ασθενών με υπέρταση και καρδιαγγειακά νοσήματα, καθώς και ανθρώπων που έχουν υποστεί αγγειακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Σε μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2009 στο Indian Journal of Biochemistry and Biophysics, αναφέρθηκε πως οι συμμετέχοντες στους οποίους χορηγήθηκε σκόνη κάρδαμου καθημερινά για αρκετούς μήνες είδαν σημαντικές μειώσεις στην αρτηριακή τους πίεση. Και επειδή το κάρδαμο έχει και δυναμωτικές ιδιότητες, υπάρχει στην Ελλάδα και η γνωστή έκφραση που λέει «αυτός καρδάμωσε». Προσθέστε σκόνη κάρδαμου σε ποτά, καθώς και γλυκά ή αλμυρά τρόφιμα για μια γευστική και υγιή όθηση στο γεύμα σας. Επίσης, μπορείτε να πίνετε ένα φλιτζάνι τσάι από κάρδαμο 1 ή 2 φορές την ημέρα. Για να φτιάξετε το τσάι, απλώς σιγοβράστε μερικούς σπόρους κάρδαμου σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό για λίγα λεπτά. Περισσότερα για το κάρδαμο μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι και όπως πάντα οι σύνδεσμοι είναι κάτω από τούτο το βίντεο. Υπάρχουν πολλές ουσίες στο πράσινο τσάι χρήσιμες στον έλεγχο της υψηλής αρτηριακής πίεσης, όπως οι πολυφενόλες, οι οποίες είναι πλούσιες σε αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Μία μελέτη που δημοσιεύθηκε στο Archives of Internal Medicine το 2004 διαπίστωσε ότι η συνήθις κατανάλωση τσαγιού μέτριας περιεκτικότητας σε πράσινο τσάι μείωσε σημαντικά τον κίνδυνο εμφάνισης υπέρτασης στον κινεζικό πληθυσμό. Η ποσότητα που αναφέρεται είναι 120 ml, περίπου μισό φλιτζάνι ή περισσότερο την ημέρα για 1 έτος. Άλλη μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2014 στο Scientific Reports υπογραμμίζει τη θετική επίδραση της κατανάλωσης πράσινου τσαγιού στη διαχείριση της υψηλής αρτηριακής πίεσης. Βάλτε 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού πράσινο τσάι σε 1 φλιτζάνι ζεστό νερό. Καλύψτε και αφήστε το να διαποτιστεί για 5 λεπτά. Στη συνέχεια σουρώστε και προσθέστε λίγο μέλι και λεμόνι για γεύση. Πίνετε 2 με 3 φλιτζάνια πράσινο τσάι καθημερινά. Στην παραδοσιακή κινεζική ιατρική, η χρήση της ουγγαρίας της ερειώδους είναι πολύ συχνή για τη θεραπεία της υψηλής αρτηριακής πίεσης. Επίσης, αυτό το βότανο βοηθά στην αναστολή της συσσόρευσης αιμοπεταλίων και του σχηματισμού θρόμβων στο αίμα, γεγονός που το καθιστά αποτελεσματικό στην αποφυγή καρδιακών προσβολών και εγκεφαλικών επεισοδίων. Μία μελέτη του 2011 που δημοσιεύθηκε στο Pharmacognosy Reviews δείχνει ότι η ουγγαρία ιεριώδης μπορεί να βοηθήσει στη μείωση της αρτηριακής πίεσης ενεργώντας τα κανάλια ασβεστίου μέσα στα κύτταρα. Προσθέστε 1 κουταλιά της σούπας από ξηραμένο βότανο σε 1,5 φλιτζάνι νερό σε μικρή κατσαρόλα. Καλύψτε και αφήστε να σιγοβράσει για 30 λεπτά. Στραγγίστε το και προσθέστε μέλι ή χυμό λεμονιού αν θέλετε. Πίνετε 1 φορά την ημέρα. Εναλλακτικά μπορείτε να επιλέξετε να παίρνετε ένα καψάκιο, κάψουλα, των 250-350 mg ημερησίως, αφού προηγουμένως συμβουλευτείτε τον γιατρό σας. Προσοχή, αυτό το βότανο μην το χρησιμοποιείτε αν είστε έγκυος ή θυλάζετε. Προειδοποίηση. Δεν συνιστάται η χρήση παρασκευασμάτων βοτάνων χωρίς την ενημέρωση του θεράποντα γιατρού ή φαρμακοποιού. Ενδέχεται οι ουσίες που περιέχουν να αλληλεπιδράσουν με το ή τα φάρμακα που ήδη παίρνει ο ασθενής και να εξουδετερώσουν τη θεραπευτική τους δράση ή να προκαλέσουν τοξικότητα. Μπορεί επίσης να επιβαρύνουν περαιτέρω εξασθενημένες δοτικές λειτουργίες με κίνδυνο για την υγεία και τη ζωή του ασθενούς. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like.
Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.